καθοριότητες στα Βρυλίσια? Υπάρχει εδώ καθαρισμός? Υπάρχει σύγχρονος στόλος? Υπάρχουν κάδοι? Έχετε προμηθευτεί νέους καφέ κάδους? Έχετε απορριμματοφόρα κατάλληλα για να σηκώνουν τους καφέ κάδους? Όχι, δεν υπάρχουν. Και σπάνε οι καφέ κάδοι γιατί δεν υπάρχουν απορριμματοφόρα. Και ο στόλος είναι από το 2000. Δεν έχει ανανεωθεί ο στόλος των οχημάτων. Και μας λένε για πρωτοποριακές και καινοτόμες λύσεις μέσα στα Βρυλίσια, την ώρα που δεν μπορεί να γίνει σωστά ούτε η αποκομιδή. Αυτή τη στιγμή στα Βρυλίσια δεν μπορεί να γίνει σωστά ούτε η αποκομιδή. Ούτε αυτή η πιο βασική αρμοδιότητα της τοπικής αυτοδιοίκησης και ενός Δήμου δεν μπορεί να προχωρήσει. Ακριβώς γιατί υπάρχουν αυτές οι νοοτροπίες, οι παθογενείς, οι οποίες μας κρατάνε πάρα πολύ πίσω και στερούν από τα Βρυλίσια και από αυτή την πόλη όλα όσα της αξίζει. Θέλουμε πράγματι να δώσουμε μια πολύ μεγάλη νέα, ισχυρή προοπτική στα Βρυλίσια, αναβαθμίζοντας τα πάντα και παντού. Το οδικό δίκτυο, το οποίο είναι παρατημένο και αφημένο στη μοίρα του. Τα πεζοδρόμια, που απασχολούν όλους μας. Την παδεσιμότητα και την προσβασιμότητα. Και εμείς έχουμε ως βασική προτεραιότητα την αποκατάσταση της προσβασιμότητας παντού στα Βρυλίσια. Και στα πεζοδρόμια και στα δημόσια κτίρια και βεβαίως στα σχολεία. Θέλουμε πραγματικά να οθήσουμε, να ενισχύσουμε τον πράσινο χαρακτήρα. Γι' αυτό μιλάμε και για νέες φυτεύσεις. Να φυτεύσουμε επιτέλους το διάζωμα στη Λεωφόρο Πεντέλης τόσα χρόνια. Τίποτε. Το μόνο που σκέφτηκαν να κάνουν ήταν να φυτεύσουν το παρτέρι στην πλατεία Αναλήψεως σε μέσο-καύσωνα. Και δίνοντας και ένα πολύ μεγάλο ποσό. Αυτό ήταν το μεγάλο που θα τους χειροκροτούσε ο κόσμος. 9 χρόνια κατάφεραν μέσω καύσωνα να φυτέψουν το παρτέρι στην πλατεία Αναλήψεως και τελικά να ξεραθεί. Όταν είσαι ουραγός, δεν μπορεί να κάνεις κανένα έργο. Λοιπόν, σας λέω με τα λόγου γνώσεως ότι και το Ταμείο Ανάκαμψης και Αθεκτικότητας με τα μεγάλα προγράμματα για τις αστικές αναπλάσεις και τις έξυπνες πόλεις και το νέο ΕΣΠΑ, το πρόγραμμα 26 δισεκατομμυρίων ευρώ και το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων και το πρόγραμμα και τους πόρους του Πράσινου Ταμείου και τους κεντρικούς αυτοτελούς πόρους, οι οποίοι είναι διαθέσιμοι για το Δήμο μας, όπως και για όλους τους Δήμους. Όλα αυτά τα εργαλεία θα τα αξιοποιήσουμε, θα τα απορροφήσουμε, θα εξορθολογήσουμε τις στοχεύσεις και τις προτεραιότητες στην πόλη μας και από τελευταίο το Δήμο Βρυλισσίων θα τον πάμε πρώτο στη χρηματοδότηση. 9 χρόνια συζητάμε στο Δημοτικό Συμβούλιο συνεχώς πότε θα προχωρήσουν τα αντιπλημμυρικά έργα από την οδό Λίμπου και πάνω μέχρι την οδό Αναπαύσεως, στα δυτικά Βρυλίσια, σε ένα κομμάτι των Άνω Βρυλισσίων. Και βλέπω, έχει έρθει μαζί μας η Αντιπεριφερειάρχης Βορείου Τομέα, η Λουκία Κεφαλογιάννη, την οποία και ευχαριστώ. Και η ίδια ξέρει πολύ καλά τις αγωνίες που καταθέσαμε όλα αυτά τα χρόνια για να προχωρήσουν κάποια πράγματα επιτέλους στην πόλη. Και εμείς πιέσαμε και εντάξαμε στο τεχνικό πρόγραμμα της Περιφέρειας τα 10 εκατομμύρια ευρώ επιτέλους να προχωρήσει το έργο των αντιπλημμυρικών. Εμείς δεν θέλουμε κοντέινερ, εμείς θέλουμε σύγχρονα σχολεία για τα παιδιά μας. Η προτεραιότητά μας είναι η επανασύσταση της Δημοτικής Αστυνομίας και θα το κάνουμε σε συνεννόηση με το Υπουργείο Εσωτερικών. Η επαναλειτουργία της ιδιωτικής εταιρείας Security με σύγχρονους όρους και βεβαίως η αποκατάσταση του οδοφωτισμού που συνεχίζει και παραμένει προβληματικός σε πολλά σημεία της πόλης και αποτελεί πολύ μεγάλο πρόβλημα μεταξύ άλλων και για την ασφάλεια. Θα βρίσκονται εδώ μαζί μας σήμερα και πολλοί εργαζόμενοι του Δήμου μας, τους οποίους και με αυτή την ευκαιρία και από αυτό το βήμα θέλω προσωπικά να ευχαριστήσω για όλες τις προσπάθειες που έχουν καταβάλει όλα αυτά τα χρόνια, υπό αντίξωες συνθήκες. Δεν είναι λοιπόν οι εργαζόμενοι εκείνοι που φταίνουν. Είναι εκείνοι που διοικούν. Είναι εκείνοι που μόλις είδαν την προοπτική της εξουσίας να χάνεται, γιατί ήταν το μοναδικό συνεκτικό του στοιχείο, αυτό της εξουσίας, δεν είχαν τίποτα άλλο να τους ανώνυμο, διαλύθηκαν, στα εξώ συνετέθηκαν. Και άλλος για Χίο τράβηξε και άλλος για Μυτιλήνη. Και εμείς είμαστε εδώ και συνεχίζουμε και πολεμάμε και θα πολεμάμε για εσάς. Για αυτά που πιστεύουμε όλα αυτά τα χρόνια που δεν μας έχει δοθεί ευκαιρία να διοικήσουμε. Και εν πάση περιπτώσει 9 χρόνια ήταν πολλά. Πόσα θέλουμε για να δημιουργήσουμε τις υποδομές που χρειάζεται. Θα ενισχύσουμε τις δομές αυτές τις κοινωνικές και το κοινωνικό παντοπολείο και το κοινωνικό ιατρείο και διαδίδουν ψεύδι. Διαδίδουν ψεύδι ότι ο Πεσημίσης θέλει να τα κλείσει.
Όχι μόνο δεν θέλουμε να τα κλείσουμε, θέλουμε να τα εξυγχρονίσουμε, θέλουμε να τα αναβαθμίσουμε και θέλουμε και να καταργήσουμε τις πελατειακές σχέσεις που είχαν δημιουργηθεί όλα αυτά τα χρόνια και το καθεστώς αδιαφάνειας. Με αυτό το σχέδιο, το οποίο πραγματικά το έχουμε οικοδομήσει και μαζί σας, διότι είχαμε γυρίσει γειτονιά όλα αυτά τα χρόνια, με διάλογο, με κατανόηση, με συνεργασία, με συζήτηση, καταφέραμε και μέσα από τη δική μας την εμπειρία όλων αυτών των ετών και τη γνώση να φτιάξουμε αυτό το πρόγραμμα. Έχουμε την τιμή να το καταθέτουμε ενώπιόν σας, ένα πρόγραμμα 20 σελίδων, ρεαλιστικό, υλοποιήσιμο σε ένα βάθος πενταετίας, το οποίο θα αλλάξει την μορφή και την εικόνα της πόλης και έχουμε μια μοναδική ευκαιρία να το κάνουμε αυτό στις εκλογές της 8ης Οκτωβρίου. Αυτό είναι και το διακύβημα αυτών των εκλογών. Είναι σοβαρές αυτές οι εκλογές, γιατί μπορούμε πραγματικά να αφήσουμε πίσω μας όλα αυτά που μας έχουν πληγώσει και να προχωρήσουμε με έναν τελείως διαφορετικό τρόπο μπροστά.